σκουπιδιάρικο που προσπαθεί να ανέβει ο Τόλης και εδώ πέρα τα παλικάρια μας προσπαθούν να μπλόξουν τη χιονόμπαλα. Μαλάκι. Ελάτε, μπορείτε! Έτσι, έτσι! Τόλη! Εδώ πέρα βλέπουμε και το χιονισμένο τοπίο. Όμα βλέπουμε το μπούς εκνευρισμένο να προσπαθεί να τρώξει τη χιονόμπαλα. Το Τόλι τον Ήρο. Εδώ πέρα βλέπουμε το σκουπιδιάρικο να φεύγει. Όμοιγα μια χιονόμπαλα στη σκουφή. Πάει τίποτα. Όχι παιδιά, μην το, περιμένετε.